συλλόγου μας. Όπως βλέπετε, θα τον συνοδεύσει το μικρό χορευτικό σε ένα τραγούδι ο χορευτής μας, ο Γιώργος Ογκλίνος, που μαθαίνει και αυτός Λατίνο. Και έτσι σιγά σιγά προσπαθούμε να δώσουμε την παράδοση όχι χορευτικά, αλλά και μουσικά στα παιδιά μας. Σας ευχόμαστε παιδί δικό μας να περάσετε ωραία και να καλήσετε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Mm-hmm.